Γεια σας και καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο οποίο μιλάω αργά ελληνικά. Σήμερα θα ασχοληθούμε με 3 βοηθητικά ρήματα που προσωπικά χρησιμοποιώ πολύ συχνά στα αγγλικά. Το should, το would και το could. Μετά το τέλος αυτού του μαθήματος θα έχετε μία πιο ξεκάθαρη ιδέα για το πότε, σε ποιες περιπτώσεις χρησιμοποιούμε αυτά τα ρήματα στα ελληνικά, αλλά και πώς τα σχηματίζουμε. Αρχικά πρέπει να γνωρίζετε ότι στα ελληνικά δεν υπάρχουν αυτά τα ρήματα, όπως για παράδειγμα στην αγγλική γλώσσα ή στην ιταλική. Στα ελληνικά αποδίδουμε το νόημα αυτών των λέξεων με τρόπο περιφραστικό. Χρησιμοποιούμε δηλαδή εκφράσεις. Όλες οι εκφράσεις συντάσσονται με υποτακτική. Εάν δεν γνωρίζετε πώς να σχηματίσετε την υποτακτική στα ελληνικά, στο κουτί των πληροφοριών, ακριβώς κάτω από το βίντεο, θα βρείτε ένα βιβλίο γραμματικής που εξηγεί την υποτακτική πολύ αναλυτικά. Το should στα αγγλικά το χρησιμοποιούμε για προτροπές και για να συμβουλεύσουμε κάποιον ευγενικά. Αυτό στα ελληνικά το κάνουμε χρησιμοποιώντας κάποιες απρόσωπες εκφράσεις. Θα έπρεπε, θα ήταν καλό ή δεν θα έβλαπτε. Για παράδειγμα, θα ήταν καλό να ποτίζεις τα λουλούδια πιο συχνά. Έχουν σχεδόν ξεραθεί. Επίσης, το should το χρησιμοποιούμε και για να εκφράσουμε κάποια υποχρέωση. Στα ελληνικά αυτό το πετυχαίνουμε με τις απρόσωπες εκφράσεις πρέπει και θα έπρεπε. Για παράδειγμα, θα έπρεπε να αγοράσω έναν καινούριο υπολογιστή, όμως δεν έχω αποφασίσει ακόμη ποιο μοντέλο. Πάμε τώρα στο would. Το would το χρησιμοποιούμε σε 3 περιπτώσεις. Πρώτον, για να εκφράσουμε μία πιθανότητα στο παρελθόν. Πάλι το σχηματίζουμε περιφραστικά, χρησιμοποιώντας το θα και παρατατικό. Για παράδειγμα, το φως του δωματίου του ήταν αναμένο. Μάλλον θα διάβαζε. Η δεύτερη περίπτωση που χρησιμοποιούμε αυτή τη δομή είναι όταν μιλάμε υποθετικά. Δηλαδή στον υποθετικό λόγο. Για παράδειγμα, αν είχα 3 μήνες διακοπές, θα ταξίδευα παντού. Ο τρίτος και ίσως ο πιο συχνός λόγος που χρησιμοποιούμε το would είναι για να εκφράσουμε ευγένεια, για να ζητήσουμε κάτι ευγενικά. Θα ήθελα ένα ποτήρι νερό, σε παρακαλώ. Τέλος,
Το ρήμα could στα ελληνικά μεταφράζεται ως μπορούσα ή θα μπορούσα. Χρησιμοποιούμε το πρώτο για να μιλήσουμε για μία ικανότητα που είχαμε στο παρελθόν. Όταν ήμουν παιδί, μπορούσα να ανεβαίνω στα δέντρα. Από την άλλη, με το θα μπορούσα εκφράζουμε ευγένεια. Για παράδειγμα, θα μπορούσες να κρατήσεις για λίγο την τσάντα μου, αλλά και πιθανότητα. Θα μπορούσε να έχει δίκιο. Κάτι που πρέπει να θυμάστε είναι ότι το ρήμα μπορούσα και θα μπορούσα και το ρήμα που βρίσκεται μετά το να θα πρέπει να συμφωνούν σε αριθμό και πρόσωπο. Θα μπορούσες να κρατήσεις. Θα μπορούσα να έχω. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μάθημα για τα βοηθητικά ρήματα στα ελληνικά. Αν έχετε κάποια απορία σχετικά με το μάθημα ή κάποιο άλλο γραμματικό φαινόμενο που σας δυσκολεύει και θέλετε να το εξηγήσω με ένα βίντεο, μπορείτε να το γράψετε στα σχόλια. Σας στέλνω όλη την αγάπη μου και τη θετική ενέργεια. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!